Πάμε να φτιάξουμε μία μαμαδίστικη κρεμούλα χωρίς καθόλου ζάχαρη. Παίρνουμε μία κατσαρόλα και τη βάζουμε σε μέτρια φωτιά. Ρίχνουμε το γάλα. Θα πάρουμε ένα μπολ. Προσθέτουμε το γάλα. Το corn flour. Για τη συνταγή αυτή θα χρησιμοποιήσουμε Slimline Green Stevia από την εταιρεία Ζωγράφος. 100 γραμμάρια ζάχαρης είναι ίσα με 15 γραμμάρια Slimline Green Stevia. Να πούμε ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και το Slimline Red για αυτή τη συνταγή. Είναι ακριβώς οι ίδιες αναλογίες με το Slimline Green. Ανακατεύουμε. Τα υλικά μας έχουν ομογενοποιηθεί. Το σημαντικό με αυτά τα προϊόντα είναι ότι μπορούν να αντικαταστήσουν τη ζάχαρη σε όλες τις συνταγές. Έχουν ελάχιστες θερμίδες και τέλεια γεύση. Το γάλα μας έχει ζεσταθεί αρκετά, οπότε θα ρίξουμε το μείγμα με το corn flour. Και θα ανακατέψουμε πάρα πολύ καλά. Συνεχίζουμε το ανακάτεμα μέχρι να αρχίσει να δένει η κρέμα μας. Η κρέμα μας είναι έτοιμη. Θα αποσύρουμε από τη φωτιά. Και θα προσθέσουμε 2 βανιλίνες. Όπως είναι ζεστή κρέμα, παίρνουμε με μία κουτάλα και την προσθέτουμε σε μπολάκια. Θέλουμε να είναι ζεστή η κρέμα για να πιάσει αυτή τη κρούστα. Εντάξει, μυρίζει απίθανα. Αυτή η κρέμα πραγματικά μυρίζει μανούλα. Μυρίζει αναμνήσεις. Και μάλιστα είναι χωρίς καθόλου ζάχαρη. Προαιρετικά λίγη κανελίτσα. Και τώρα ώρα να δοκιμάσουμε.